Το φαγητό αυτό γίνεται με μαυρομάτικα φασόλια και τα άφησα περίπου μία ώρα στο νερό να μουλιάσουν. Μόλις ξεκινήσω να πάρω μία βράση, θα τα σουρώσω και θα επαναλάβω άλλη μία φορά τη διαδικασία, έτσι ώστε να μην γίνουν τόσο πολύ βαριά.
Αλήθεια. Πάρα πολύ νόστιμη. Τρομερή πρασόπιτα. Επομένω να ξυπνήσω το πρωί αύριο και να φάω πρασόπιτα. Πήρα αυτήν τη λάμπα από το IKEA γιατί βρήκα ένα DIY το οποίο φαίνεται πολύ εύκολο και θέλω να το κάνω δώρο σε μια φίλη μου. Ήθελα να πάρω ένα άλλο χρώμα, όχι τόσο ρόζο, αλλά στη φωτογραφία όταν τα παρήγγειλα φαινόταν εντελώς διαφορετικό. Το άνοιξα και επίσης είναι και πολύ μικρά, ελπίζω να μου φτάσει. Θα να χρησιμοποιήσω αυτό. Επειδή είναι πάρα πολύ λεπτό, θα το τυλίξω στα δύο. Thank you.
Είναι τέλειο! Ρε, είναι τέλειο! Αχ, το γιος τόσο πολύ στο σπίτι μου. Η γιαγιά μου τα Χριστούγεννα μας είχε φέρει κάποια μελομακάρονα σε αυτό εδώ πέρα το πιάτο και τώρα επειδή θα πάω να τη δω πρέπει να της το επιστρέψω, να της το γεμίσω με κάτι άλλο. Πολύ ωραία, ε. Σ' αρέσει και με τον τόνο. Του πάει πολύ. Mm.